Θέλετε να ταξιδέψετε οικονομικά? Σε αυτό το βίντεο έχουμε διάφορα travel hacks για να σας μάθουμε τον τρόπο. Πού ψάχνετε εισιτήρια εσείς όταν επιθυμείτε να ταξιδέψετε? Μπαίνετε σε κάθε αεροπορική εταιρεία ή σε μηχανές αναζήτησης? Εμείς αυτές που χρησιμοποιούμε είναι η Skyscanner και η eDreams. Το τελευταίο διάστημα έχουμε ανακαλύψει την Google Flights. Εκεί έχουμε βρει χαμηλότερες σε κόστος πτήσης από τις προηγούμενες δύο πλατφόρμες. Secret tip νούμερο 1. Να χρησιμοποιείτε πάντα την ανώνυμη περιήγηση όταν ψάχνετε για εισιτήρια. Οι εταιρείες αποθηκεύουν τα δεδομένα, έτσι κάθε φορά που εσείς κάνετε αναζήτηση για μία πτήση, η τιμή μπορεί να αυξηθεί. Αυτό που έχουμε παρατηρήσει είναι στις μέρες που επιλέγουμε να κάνουμε το ταξίδι μας. Η Τρίτη, κατά κάποιο τρόπο, είναι η πιο φθηνή μέρα άμα θέλεις να ξεκινήσεις το ταξίδι σου. Για δείτε το. Αποφεύγουμε να ταξιδεύουμε Σαββατοκύριακα και φυσικά σε αργίες. Και κάτι άλλο που έχουμε παρατηρήσει, ότι τα εισιτήρια είναι πιο ακριβά αν υπάρχει εθνική εορτή στην χώρα στην οποία πρόκειται να επισκεφθούμε. Βέβαια, πάντα υπάρχουν και εξαιρέσεις. Secret tip νούμερο 2. Αν ταξιδεύετε συχνά, είναι καλή ιδέα να χρησιμοποιείτε πόντους και μίλια από αεροπορικές εταιρείες ή ακόμα και από πιστωτικές κάρτες που προσφέρουν προγράμματα επιβράβευσης. Μπορείτε να εξοικονομήσετε πολλά χρήματα ή ακόμα και να κλείσετε εντελώς δωρεάν πτήσεις αν συλλέγετε σταδιακά πόντους από προηγούμενα ταξίδια σας και όχι μόνο. Σε low budget εταιρείες, εάν θέλεις να κάνεις ένα city break, αυτό που έχουμε να σου προτείνουμε είναι να επιλέξεις ένα backpack που μειώνεις κατευθείαν την τιμή του εισιτηρίου σου και φυσικά να μην έχεις διπλανό σου το συνεπιβάτη σου. Secret tip νούμερο 3. Πτήσεις με ανταπόκριση συχνά κοστίζουν λιγότερο από τις απευθείας. Εάν δεν σας πειράζει να περάσετε μερικές ώρες σε ένα ενδιάμεσο αεροδρόμιο, οι τιμές μπορεί να πέσουν αισθητά και βέβαια να θυμάστε ότι το να προσθέσετε μία στάση μπορεί να σας προσφέρει και μία μικρή επιπλέον εξερεύνηση μιας νέας πόλης. Υπάρχουν προορισμοί οι οποίοι δεν είναι τόσο popular. Μην διστάσεις να τους επισκεφθείς. Υπάρχουν μέρη στην Ανατολική Ευρώπη, όπως η Ρουμανία, η Βουλγαρία, που αξίζει πάρα πολύ να πας να τα επισκεφθείς. Σκεφτείτε το. Κάτι ακόμα. Μην διστάσεις να κάνεις εγγραφή στο newsletter σε διάφορες αεροπορικές εταιρείες, γιατί πολλές φορές βγάζουν προσφορές που είναι για λίγες ώρες. Και ένα σπαμ παραπάνω. Δεν έγινε και κάτι. Κάτι ακόμα το οποίο μπορούμε να σου προτείνουμε είναι ότι αν θέλεις να επισκεφθείς μια συγκεκριμένη χώρα η οποία είναι λίγο ακριβή, θα μπορούσες να βρεις συνδυαστικές πτήσεις. Τι εννοούμε με αυτό? Να επιλέξεις για παράδειγμα να επισκεφθείς μια πρώτη χώρα, να μείνεις 2-3 μέρες και μετά το εισιτήριο από τη συγκεκριμένη χώρα για τη χώρα την οποία επιθυμείς θα είναι πολύ πιο οικονομικό. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe και αφήστε τα σχόλια σας από κάτω. Γράψτε μας τα δικά σας tips, γιατί και εμείς δεν τα ξέρουμε όλα. Και φυσικά μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα ταξιδιωτικά βίντεο από τους Travel Fellas. Μέχρι την επόμενη φορά, don't forget to travel.